Είμαι η Νεκταρία και στο σχολείο ακούμε την κυρία. Είμαι η Ελευθερία και στο σχολείο είμαστε αγαπημένοι και μοιραζόμαστε τα παιχνίδια. Είμαι η Χριστίνα και στο σχολείο όταν ζωγραφίζουμε πρέπει να κάνουμε ησυχία. Είμαι η Νεκταρία και όταν χτυπάμε πρέπει να ζητάμε συγγνώμη επειδή μπορεί να τρέξει αίμα. Είμαι ο Ανδρέας στο σχολείο όταν τρέχουμε και χτυπάνε κάποιον, το ζητάνε συγγνώμη και το καρίζουμε μια μπάλα και ένα φυλάκι. Είμαι η Νικολέτα στο σχολείο όταν χτυπάει το τηλέφωνο κάνουμε ησυχία. Είμαι η Χριστίνα και στο σχολείο όταν θέλουμε να μιλήσουμε σηκώνουμε χεράκι. Είμαι η Νεκταρία και στο σχολείο δεν δαγκώνουμε. Είμαι η Νικολέτα στο σχολείο όταν φεύγουμε να μην παίρνουμε παιχνίδια. Και μας κάργαμε. Είμαι η Μαρία. Στο σχολείο δεν βαράμε. Δεν βρίζουμε. Μπράβο. Είμαι η Νικολέτα. Όταν φεύγουμε δεν πετάμε παιχνίδια. Με λένε Μαρία. Στο σχολείο να χτυπάμε. Είμαι η Ελευθερία και στο σχολείο όταν θέλουμε να μιλήσουμε σηκώνουμε χεράκι και δεν διακόπτουμε. Είμαι η Χριστίνα και στο σχολείο δεν τραβάμε μαλλιά. Είμαι η Μαρία. Στο σχολείο δεν τραβάμε μαλλιά. Γλώσσα.